Λοιπόν, είπαμε εν αρχή επίησεν ο Θεός των ουρανών και τη γη, και είπαμε ότι ο Θεός θα κάνει νέους ουρανούς και νέα γη. Ο Θεός επίησε το φως και είπε ο Θεός γεννηθεί το φως, είπαμε. Το διαβάσαμε στο περασμένο μάθημα αυτό. Και είδε ο Θεός το φως ότι ήταν καλό, και διεχώρισε ο Θεός το φως από το σκότος και κάλεσε ο Θεός το φως ημέρα, το δε σκότος νύχτα. Είπαμε εκεί δεν θα υπάρχει νύξ στην νέα γη, στην αιώνιο βασιλεία. Και έγινε σπέρα και έγινε πρωί ημέρα πρώτη. Τη δεύτερη μέρα ο Θεός επίησε ο Θεός το στερέωμα και διεχώρισε τα ύδατα που κάτωθεν του στερεώματος από τον υδάτο του πάνω του στερεώματος και έγινε ούτω. Και κάλεσε ο Θεός το στερέωμα ουρανό και έγινε εσπέρα και έγινε πρωί ημέρα Δευτέρα. Στο 9 εδάφιο λέει και είπε ο Θεός ασυναχθώσει τα ύδατα τα υποκάτω του ουρανού εις τόπο ένα και ασφανεί η ξηρά και έγινε ούτω και κάλεσε ο Θεός την ξηρά γην και το σύναγμα των υδάτων εκάλεσε θαλάσσας και είδε ο Θεός ότι το καλόν. Η θάλασσα δεν θα υπάρχει πλέον εκεί που θα πάμε στη νέα γη, στη βασιλεία των ουρανών. Και είμαστε στο σημερινό, στο 11 εδάφιο, και είπε ο Θεός ας βλαστήσει η γη χλωρών χόρτων, χόρτων κάμνοντα σπόρων και δέντρων κάρπιμων, κάμνων καρπών κατά το είδος αυτού, του οποίου το σπέρμα είναι εν αυτό επί της γης. Και έγινε ούτω και βλάστησε η γη χλωρών χόρτων, χόρτων κάμνοντα σπόρων κατά το είδος αυτού και δέντρων κάμνων καρπών, του οποίου το σπέρμα είναι εν αυτό κατά το είδος αυτού, και είδε ο Θεός ότι το καλό, και έγινε σπέρα και έγινε πρωί ημέρα τρίτη. Εδώ λοιπόν είναι η δημιουργία των φυτών και των δέντρων, που είναι η βάση της ζωής όλων των όντων επάνω στη γη. Τα φυτά και τα δέντρα, ένα θαύμα. Όσοι δεν το καταλαβαίνουν λένε θεωρίες, και ένα σπόρος έπεσε έτσι και έγινε έτσι και έγιναν πορτοκαλιές και μετά από εκεί γίνανε οι μανταρινιές και από εκεί γίνανε οι κηδονιές. Τι λέει ο άνθρωπος, τι λέει, ξέρει τι λέει? Επιστημονικός, άστο επιστημονικό στην πάντα. Άστο επιστημονικό στην πάντα, βάνισε την επιστήμη στη μέσα και τι ρεζιλεύεται. Τι επιστημονικός, τι είναι αυτά που λέτε? Εδώ δεν ξέρουμε πως οι ρίζες παίρνουν από κάτω αμμονιακά άλατα και νητρικά άλατα, και όσο να φτάσει επάνω γίνεται βιταμίνη C, λευκόματα, ζάχαρα, αρώματα, χρώματα, βιταμίνες. Ξέρεις να μας πεις πως, σε ποιο μέρος του ξύλου, σε ποιο μέρος του ξύλου όταν ανεβαίνει αυτό το ζουμί που δεν είναι τίποτα άλλο παρά λιπάσματα, ας τα πούμε, τα λιπάσματα ανακατεμένα με νερό, και μόλις πέσει το νερό μέσα τραβάνε χυμό επάνω αυτό το ζουμί του ανόργανο, και όσο να φτάσει επάνω γίνεται καρπός, γίνεται βιταμίνη Α, γίνεται βιταμίνη C, βιταμίνη B. Πού βρίσκεται αυτό? Λευκόματα, ζάχαρα, λίπη. Μη μιλάνε οι άπιστοι, δεν πρέπει να μιλάνε καθόλου, να βάλουν το κεφάλι κάτω και να πούνε δεν καταλαβαίνουμε τίποτα. Αλλά εμείς καταλαβαίνουμε ότι ο Θεός επίησε τα πάντα. Και ξέρουμε ότι υπάρχουν χιλιάδες είδη φυτών, χιλιάδες είδη λουλουδιών, με διάφορα χρώματα, αρώματα, με διάφορες ουσίες μέσα. Και εδώ είναι το θαύμα, αδελφοί μου αγαπητοί. Δεν θα υπήρχε ζωή αν δεν υπήρχαν φυτά. Το ξέρετε αυτό, έτσι δεν είναι? Το έχουμε ξαναπεί, το επαναλαμβάνουμε. Δεν θα υπήρχε ζωή αν δεν υπήρχαν δέντρα. Γιατί? Δεν υπάρχει κανένα ζώο που να τρώει χώμα και να ζήσει? Δεν μπορεί. Το στομάχι του δεν μετατρέπει το χώμα σε λευκόματα και βιταμίνες. Το ζώο θέλει να φάει χόρτο, το οποίο να είναι έτοιμο μέσα, να έχει μέσα όλα τα συστατικά για να το πέψει μέσα. Και εμείς μετά να φάμε το ζώο για να κάνουμε τα δικά μας λευκόματα. Και να φάμε και χορταρικά και τα λοιπά. Αυτό ακριβώς είναι το θαύμα, αγαπητοί αδελφοί. Ότι τα φυτά παίρνουν από κάτω, από τη γη, όλα τα ανόργανα άλατα και δημιουργούν τόσο ωραία πράγματα. Αφού πηγαίνω εκεί στα δέντρα
Είχε η μανταρινιά, κάτι μανταρίνια και πήγαινε, τάφινα επάνω και πήγαινα και έκοβα. Έτσι, να τα δω το τι ωραία που είναι, τα πορτοκάλια, τα λεμόνια, κυδόνια. Και το καλοκαίρι, χίλια δυο φρούτα τα οποία βλέπουμε. Και είναι το παράξενο πως, αφού είναι δίπλα-δίπλα το ένα τ' άλλο, με τ' άλλο τα φυτά, είναι κατά το είδος αυτού, λέει. Αφού από το ίδιο ζουμί παίρνουν, από τα ίδια όργανα άλλα τα. Πως σημαίνει και το ένα το κάνει μανταρίνι, το άλλο το κάνει λεμόνι, το άλλο το κάνει grapefruit, το άλλο το κάνει ροδάκινο, το άλλο δαμάστινο. Κατά το είδος αυτού είναι διαταγή του Θεού. Δεν εξετάζεται η σοφία του Θεού και τα μεγαλεία τα οποία έχει κάνει ο Θεός σε αυτόν τον τόπο, το οποίο λέγεται γη και στην οποία μας έβαλε να κατοικούμε και μας την εστόλισε τη γη με όλα αυτά τα δέντρα και τα φυτά και τα ζώα, και είμαστε τώρα ευτυχισμένοι εκεί να τα βλέπουμε και να δοξάζουμε το Θεό, γιατί ευχαριστούμε το Θεό. Εμείς οι χριστιανοί έχουμε αυτό το ωραίο προνόμιο να δοξάζουμε το Θεό, να τον υμνούμε το Θεό, να τον ευχαριστούμε το Θεό. Άλλοι τον βλαστημάνε, τον βρίζουν, δεν ξέρουν τι κάνουν. Δεν ξέρουν οι άνθρωποι τι κάνουν. Αντί να χαίρονται και να ευχαριστούν το Θεό για αυτά τα οποία τρώνε, τα οποία ο Θεός τα χορηγεί, βρίζουν από πάνω, περιφρονούν, μιλάνε για το Θεό περιφρονητικά. Μπορεί να πάρουν ένα μάγο εκεί, να τον βάλουν να τους λέει όλες τις ανοησίες και να τις πιστεύουν. Και αυτά που λέει ο Θεός μέσα στο λόγο του, τα οποία είναι αλήθειες, είναι άγια και είναι ευλογημένα και εξηγούν τα πάντα, πώς έγιναν τα πάντα επάνω στη γη, εκεί πέρα μένουν αδιάφοροι. Ευχαριστούμε το Θεό, είδατε, λέει, κατά το είδος εκάστου δένδρων, κάμνων, καρπών, κατά το είδος αυτού. Εδώ, παρόλο ότι θα το δούμε και παρακάτω, πολλές φορές οι άνθρωποι λένε, γιατί έφτιαξε ο Θεός αυτά, γιατί έφτιαξε ο Θεός εκείνα, όλο μιλάνε. Γιατί έφτιαξε τις τσουκνίδες? Για τα αθλητικά, λέω, τις έφτιαξε. Άμα βάλεις τσουκνίδα επάνω, φεύγουν τα αθλητικά. Ο Θεός κάθε τι που έφτιαξε, το έφτιαξε με σοφία και είναι όλα μελετημένα. Θα σας πω μόνο ένα πράγμα το οποίο θα καταλάβετε. Γιατί υπάρχουν τα μικρόβια? Άμα δεν υπήρχαν μικρόβια, δεν θα υπήρχε ζωή επάνω στη γη. Γιατί? Άμα δεν υπήρχαν μικρόβια να αποσυνθέσουν όλα αυτά τα σκουπίδια τα οποία ρίχνουμε και να τα κάνουν χώμα, εμείς έτσι θα ήμασταν. Δεν ξέρω πόσα χιλιόμετρα θα ήταν τα σκουπίδια από πάνω μας. Πώς θα διαλυόντουσαν? Δέντρα που πέφτουνε, πτώματα τα οποία υπάρχουν, ανθρώπους που θάβουμε, ζώα τα οποία ψοφάνε. Πώς θα διαλυόντουσαν αυτά? Τα μικρόβια πέφτουν και τα διαλύουν. Και γίνει διάλυση αυτή. Δηλαδή δεν θα μπορούσε να υπάρχει ζωή επάνω στον κόσμο. Θα είχαμε δηλαδή πτώματα ζώων, δεν ξέρω πόσα χιλιόμετρα ψηλά τώρα θα ήταν. Αλλά είναι ακριβώς διότι ο Θεός τα δημιούργησε όλα και όλα είναι φτιαγμένα σε αυτό το βιολογικό δέντρο κατά τέτοιο τρόπο ώστε όλα χρειάζονται. Και αυτό το λουλουδάκι που βλέπεις, κάτι είναι εκεί πέρα. Κάτι σκοπό έχει που το έφτιαξε ο Θεός. Και λέει, είδατε, λέει, τα κρίνα του αγρού. Τι ωραία, λέει, που ντύνονται. Εσείς γιατί μεριμνάτε? Τι θα ντυθούμε, τι θα φάμε, τι θα πιούμε? Κοιτάτε, λέει, τα κρίνα του αγρού. Ουδέως ο Σολομών εν πάση τη δόξη αυτού δεν ντύθηκε έτσι τόσο ωραία όπως μερικά λουλούδια τα οποία είναι τόσο όμορφα ντυμένα με χρώματα και το μοσχοβολάνε τόσο ωραία. Αδελφοί αγαπητοί, εδώ βλέπετε ότι έκαμε ο Κύριος τα φυτά τα οποία παίρνουν μέσα από τη γη τα ανόργανα άλατα και φτιάνουν όλα αυτά τα χρήσιμα, όχι απλώς ας πούμε φαινομενικό σκαλά, τα χρήσιμα. Γιατί εδώ πρέπει να πούμε κάτι. Αυτό το πορτοκάλι γιατί το έφτιαξε ο Θεός? Για μας τους ανθρώπους είναι. Το λεμόνι για τους ανθρώπους. Δεν ξέρω αν ξέρετε κανένα ζώο που να έχει αδυναμία στα πορτοκάλια και στα λεμόνια. Εγώ δεν ξέρω κανένα ζώο. Τα γουρούνια τρώνε τα πάντα βέβαια. Όταν τους βάλεις τα τρώνε. Αλλά κανένα ζώο δεν έχει ιδιαίτερη αδυναμία να φάει λεμόνια, πορτοκάλια, grapefruit, μανταρίνια. Αυτά είναι για τον άνθρωπο φτιαγμένα. Γιατί αυτά περιέχουν βιταμίνη C, είναι αποθήκες. Για να πάρει ο άνθρωπος τη βιταμίνη C που έχει ένα πορτοκάλι, πρέπει να φάει ένα δεμάτι πράσινα χόρτα.
Αυτό δεν μπορεί να το κάνει ο άνθρωπος. Ο Θεός λοιπόν για να μπορέσει να εξυπηρετήσει τον άνθρωπο, για μην τον κάνει να τρώει ένα δεμάτι χόρτα που δεν μπορεί να τα χωνέψει, διότι το στομάχι του και το αντερό του είναι μικρά, δεν είναι όπως τον ζώο, είναι μεγάλο το μήκος, είναι φτιαγμένα για χόρτα. Του έκαμε αυτά, το λεμονάκι. Το βάζει στα χόρτα από πάνω, το βάζει στη μπριζόλα. Εσύ νομίζεις ότι το βάζει μόνο να νοστιμίζει. Νοστιμίζει κιόλας. Εγώ πάντα βάνω λεμόνι. Αλλά πόση βιταμίνη C έχει αυτό το πράγμα? Και αν δεν υπάρχει βιταμίνη C, γίνεται μια αρρώστια που λέγεται σκορβούτον. Θανατηφόρα αρρώστια. Διαλύεται ο άνθρωπος. Κοιτάξτε λοιπόν πόσο Θεός τα δημιούργησε. Και τώρα λέμε αυτό, τυχαίως έγιναν τα λεμόνια. Εδώ χρειάζεται, ας πούμε, ο άνθρωπος για να απαντήσει πρέπει να έχει και λίγο φιλότιμο. Τυχαίως γίνανε τα λεμόνια? Τα χρειάζεται ο άνθρωπος? Τυχαίως γίνανε? Όχι, αδελφέ. Εκείνος που έκανε τον άνθρωπο έφτιαξε και τα λεμόνια, έφτιαξε και τα πορτοκάλια για τον άνθρωπο. Δεν γίνανε τυχαίως. Και αποδεικνύεται αυτό ότι ο Θεός τα μελέτησε όλα και τα έφτιαξε κατά πάντα με τη σοφία του και όλα είναι όλα τακτοποιημένα. Ευχαριστούμε τον Θεό. Τα φυτά δεν παίρνουν μόνο από τη γη άλατα, παίρνουν και από τον αέρα άνθρακα. Άνθρακα από τον αέρα. Γι' αυτό έχουμε το εξής φαινόμενο το οποίο πρέπει να προσέξετε. Την ημέρα αποβάλλουν διοξίδιο του άνθρακος, δίνουν οξυγόνο και δεσμεύουν τον άνθρακα. Τη νύχτα αποβάλλουν διοξίδιο του άνθρακος και αποβάλλουν άνθρακα. Δηλαδή αν έχετε τη νύχτα μια γλάστρα μέσα στο δωμάτιό σας, θα σας πιάσει δύσπνοια, γιατί αποβάλλει διοξίδιο του άνθρακος. Εάν έχετε την ημέρα, σας γεμίζει οξυγόνο. Αυτό σας το λέω συμπτωματικά. Ευχαριστούμε τον Θεό γιατί τα πάντα επίησε εν σοφία, αδελφοί αγαπητοί. Και τώρα ερχόμαστε, αυτή είναι η τρίτη μέρα, όπως λέει, και είπε ο Θεός, ας γίνωση φωστήρες εν το στερεώματι του ουρανού, για να διαχωρίζωση την ημέρα από τις νυχτός, και ας είναι διασημεία και καιρούς και ημέρας και ενιαυτούς, και ας είναι διαφωστήρας εν το στερεώματι του ουρανού, για να φέγγωση επί της γης. Και έγινε ούτω. Και έκαμε ο Θεός τους δύο φωστήρας, τους μεγάλους, τον φωστήρα το μέγα για να εξουσιάζει επί της ημέρας και τον φωστήρα το μικρότερο για να εξουσιάζει επί της νυχτός. Και τους αστέρας και έθεσε αυτούς ο Θεός εν το στερεώματι του ουρανού για να φέγγωση επί της γης και να εξουσιάζωση επί της ημέρας και επί της νυχτός και να διαχωρίζωση το φως από τους κόντους και είδε ο Θεός ότι ήταν καλό και έγινε εσπέρα και έγινε πρωί ημέρα Τετάρτη. Την Τετάρτη μέρα λοιπόν έγινε ο ήλιος, η σελήνη και τα άστρα. Τώρα πολλοί θέλουν να πούνε ότι υπήρχε αλλά εμφανιστήκαν. Δεν ασχολούμαι με αυτό το πράγμα. Δεν ασχολούμαι. Πολλοί λένε ότι η γη έχει εκατομμύρια χρόνια. Άλλοι λένε δεν είναι εκατομμύρια χρόνια, αλλά είναι πρόσφατη. Είναι πολύ λίγα χρόνια. Είτε έτσι είτε αλλιώς ο Θεός τη δημιούργησε. Και ο Θεός την έφτιαξε. Και εδώ βλέπουμε ότι φτιάνει τον ήλιο, τη σελήνη και τα άστρα. Και εκεί λέει που θα πάμε, στη νέα πόλη, στην Άνω Ιερουσαλήμ, δεν υπάρχει ήλιος, ούτε νύχτα, ούτε μέρα, διότι ο Κύριος είναι το φως, λέει, και θα μας φωτίζει. Ο ίδιος ο Κύριος. Δεν θα έχουμε ανάγκη από ήλιο, ούτε από σελήνη. Εδώ βλέπετε ότι έκανε τους φωστήρες εν το στερεώματι του ουρανού, για να διαχωρίσει την ημέρα από τις νυχτός. Τη νύχτα κοιμόμαστε, την ημέρα εργαζόμαστε. Έτσι τα έχει κάνει ο Θεός. Και να είναι σημεία και καιρούς και ημέρας και ενιαυτούς. Ενιαυτούς πάνε να πει έτη. Ο Θεός έβαλε και τις χρονολογίες, να μετράμε τα χρόνια. Λέει ο Δαβίδ, δώσε να μετρώμε ούτω τα σημέρα ημών, ώστε να προσκολώμε την καρδία μας στη σοφία σου. Όλα είναι τακτοποιημένα, όλα δεν είναι συμπτωματικά. Το ότι κοιτάμε την ώρα, το κοιτάμε τις ημέρες, κοιτάμε τις ημερομηνίες, μετράμε τα χρόνια. Όλα αυτά τα έβαλε ο Θεός. Και έβαλε τη σελήνη, παραδείγματος χάρη, η οποία έρχεται και είναι ο δορυφόρος.
της γης, δορυφόρος της γης είναι η σελήνη και είναι σαν καθρέφτης. Είδατε πως λάμπει. Ξέρετε γιατί λάμπει? Γιατί η σκόνη που έχει επάνω είναι σαν γυαλί. Η σκόνη που έχει επάνω η σελήνη είναι σαν να είναι από γυαλί η σκόνη αυτή. Και φωτίζει τη νύχτα, παίρνει το φως από τον ήλιο και το ρίχνει επάνω στη γη. Η γη γυρίζει περί τον άξονά της ένα 24ωρο και έχουμε έτσι μέρα και νύχτα. Το σπουδαίο είναι ότι όλα αυτά γυρίζουν γύρω από τον ήλιο και δεν πρέπει να χάσουν ένα δευτερόλεπτο το 24ωρο. Γιατί αν χάσουν ένα δευτερόλεπτο το 24ωρο, ένα δευτερόλεπτο σας λέω, σε 1000 χρόνια είναι πόσο γίνεται, άμα μετρήσετε κάθε μέρα ένα δευτερόλεπτο, κάθε μέρα 30 μέρες 30 δευτερόλεπτα, βάλετε 1000 χρόνια, πάει, εξαφανίστηκε, δεν μπορούσε να γίνει. Η γη και ο ήλιος και αυτά όλα είναι μετρημένα. Η γη λέει αν ζύγιζε παραπάνω 10% από ό,τι είναι, δεν θα μπορούσε να σταθεί στο δευτερόλεπτο. Κάτι πράγματα. Η θερμοκρασία της γης είναι κανονισμένη. Ο ήλιος είναι έτσι και μας ρίχνει όχι μόνο το φως, αλλά και τη θερμότητα. Αλλά η θερμότητα αυτή είναι κανονισμένη πόση πρέπει να είναι. Αν αυξήσει η θερμότητα 2-3 βαθμούς παραπάνω, όλο το Λονδίνο και η Νέα Υόρκη θα σκεπαστούν από νερά. Θα λιώσουν οι πάγοι και θα πέσουν τα νερά και θα σκεπαστούν όλα από νερά. Μα 3 βαθμούς παραπάνω, ναι. Δεν επιτρέπεται. Δεν επιτρέπεται. Η ακτινοβολία που ρίχνει ο ήλιος επάνω σε μας, η περιόδης ακτινοβολία, είναι μετρημένη. Εάν χαλάσει το όζον από πάνω, το όζον είναι οξυγόνο 3. Έτσι λέγεται, ένα ειδικό είδος οξυγόνο. Το οποίο είναι, δεν θυμάμαι πόσα χιλιόμετρα από εδώ, 50-60 χιλιόμετρα, και περιβάλλει τη γη ολόκληρη και δεν αφήνει τις ηλιακές ακτινοβολίες να μας κάψουνε, να μας δημιουργήσουν καρκίνους στο αυτό, να μας κάψουν τα μάτια, να μας δημιουργήσουν αρρώστια, γιατί είναι πολύ φοβερή η ακτινοβολία αυτή. Τώρα που χαλάει το όζον, τώρα έρχεται τώρα και βρίσκουμε τον πελά μας. Υπάρχει φόβος να τυφλωθούμε. Πρέπει να φοράμε μαύρα γυαλιά και στα παιδάκια μας ακόμη όταν είναι ηλιοφάνεια, όταν πάνε στα χιόνια, πρέπει να φοράνε μαύρα γυαλιά. Και μάλιστα όχι μαύρα απλώς, αλλά απορροφητικά 100%. Χάλασε το όζον. Αυτό όμως το λέει η Αποκάλυψη. Ότι ο ήλιος θα καυματίσει τους ανθρώπους. Μα πώς το ήξερε ο Ιωάννης? Ποιος Ιωάννης? Ο Ιωάννης, το πνεύμα του Άγιου το έγραψε. Ο Κύριος του τα είπε και τα έγραψε. Τι ήξερε ο Ιωάννης τώρα να μας πει τώρα πόσων ειδών πολύτιμοι λίθοι υπάρχουν? Αν είναι δυνατό, ξέρετε πόσοι πολύτιμοι λίθοι? Και πώς τους έγραψε ο Ιωάννης? Και πώς τους ήξερε? Και πάσο όλυθρο και αδάμας και χίλια δυο πράγματα που γράφει εδώ, πώς τα ήξερε? Το Κύριος του τα είπε. Μάλιστα, αδελφοί αγαπητοί. Και όλα αυτά είναι όλα μελετημένα. Ο ήλιος είναι μια μάζα η οποία δεν είναι τίποτα άλλο παρά απλανής αστέρας είναι. Δεν περπατάει ο ήλιος, εκεί μένει, και η σελήνη και η γη γυρίζουν γύρω από τον ήλιο. Και έχουμε αυτά τα αποτελέσματα, να έχουμε αυτή τη ζωή την οποία έχει δημιουργήσει ο Θεός, να έχουμε τα λεπτά, τα δευτερόλεπτα, τα λεπτά, τις ώρες, τις ημέρες, τις εβδομάδες, να μετράμε τα χρόνια, όλα αυτά τα οποία είναι φτιαγμένα από τον Κύριο. Και για να μετράμε τις ημέρες μας επάνω στη γη αυτή, αδελφοί αγαπητοί, και να τις μετράμε έτσι ώστε να προσκολώμε τις καρδίες μας στον Κύριο. Μακάριος είναι ο άνθρωπος ο οποίος χρησιμοποιεί τις ημέρες και τα χρόνια και τα πάντα για τον Ιησού Χριστό. Οι όλοι οι άλλοι οι οποίοι πάνε να σκοτώσουν την ώρα τους, ή στο τάβλι, ή στα χαρτιά, ή ξέρω εγώ χορεύοντας, αυτά είναι ζημιωμένοι. Ευτυχισμένος είναι ο άνθρωπος ο οποίος δίνει τη ζωή του, το χρόνο του, τα πάντα του στον Ιησού Χριστό. Ευχαριστούμε τον Θεό. Έκαμε λοιπόν τους δύο φωστήρας τους μεγάλους. Ο ένας είναι ο ήλιος, για είναι την ημέρα, και ο άλλος είναι η σελήνη, για να εξουσιάζει τη νύχτα. Εδώ θέλω να σας πω συμπτωματικά και για την αστρολογία. Αστρολογία τι σημαίνει? Τίποτα.
ότι τα άστρα έχουν επίδραση επάνω στη ζωή του ανθρώπου. Δηλαδή ότι οι πέτρες και τα καδρόνια και αυτά έχουν επίδραση επάνω στη ζωή του ανθρώπου. Είναι μηδέν. Είναι απάτη. Τίποτα άλλο δεν είναι. Είναι μία πλάνη και τίποτα παραπάνω. Δεν υπάρχει αστρολογία. Δεν έχει καμία αξία σε ποιο αστέρι ανήκεις και στο ποιο αστέρι. Αυτά είναι ανοησίες. Σημασία έχει αν η μέρα σου αρχίζει με τον Ιησού Χριστό. Αν η ζωή σου είναι με τον Ιησού Χριστό. Αυτό μάλιστα να μου πεις. Όχι αν αυτό είσαι με τον εγώ καιρό. Είσαι λέει με εγώ καιρός. Τι εγώ καιρός. Του Χριστού είμαι. Ποιος εγώ καιρός. Πού ανήκεις στον κρυό. Όχι στον Χριστό ανήκω. Ούτε στον κρυό ανήκω. Ούτε στον εγώ καιρό. Ούτε στον τάβρο. Ούτε στα ξέρω εγώ τα, όλα αυτά τα οποία έχουν και μάλιστα τώρα τους χαλάσανε τη σειρά, γιατί είχαν γράψει ολόκληρο σύγγραμμα επάνω σε αυτό για τους αστερισμούς και τώρα λέει δεν είναι 12, είναι 13. Και ξέρεις ο 13ος πως το ονομάζεται? Όφης λέει. Ξέρεις ποιος είναι Όφης? Όφης ο αρχαίος, ο διάβολος. Βγήκε και ο διάβολος, είμαι και εγώ λέει, βρε παιδιά εδώ πέρα να κανονίσω τη ζωή σας, είμαι και εγώ στη μέση. Βγήκε και επαναστατήσαν αυτοί, γιατί έχουν γράψει θεωρίες που στηρίζονται σε αυτά και τώρα τους τα χαλάνε. Γιατί αποδεικνύεται ότι αυτοί που ανήκανε λένε στον κρυό και αυτά δεν ανήκουνε, μετατεθήκανε όλοι, γιατί χωρίστηκε σε 13 το καρπούζι. Και επομένως δεν ανήκουν εκεί που λέγανε αυτοί. Και τώρα τι γίνεται, αυτά που τους λέγανε ότι θα γίνει έτσι η ζωή σας, πρέπει να τα αλλάξουνε. Αυτά είναι. Η αστρονομία είναι η πραγματική επιστήμη η οποία εξετάζει τα άστρα, αστρονομία. Ενώ η αστρολογία είναι μια απάτη, μια πλάνη που εξαπατά τους ανθρώπους και τους κάνει να έχουν ελπίδα στον αστερισμό τους, στο ζώδιό τους και αυτά τα οποία λένε και δημιούργησαν και επαγγελματίες οι οποίοι κοροϊδεύουν τον κόσμο. Ευχαριστούμε τον Θεό όμως, διότι εμείς δεν κοροϊδευόμαστε και δεν κοροϊδευόμαστε γιατί πιστέψαμε στο Ευαγγέλιο του Χριστού. Και το Ευαγγέλιο μας εξηγεί ότι αυτά τα πράγματα δεν έχουν καμία αξία, καμία σημασία. Σημασία έχει να έχουμε δώσει την καρδιά μας στον Χριστό. Με τον Χριστό όλα θα πάνε καλά. Σε οποιοδήποτε αστερισμό. Οποιαδήποτε ημέρα. Τρίτη και 13. Έφευγα από τον Καναδά, Τρίτη και 13. Και ήταν μια κακοκαιρία. Η νύφη μου, η καημένη του αδελφού μου, η γυναίκα ήταν πολύ προληπτικά. Μη φύγεις Λούι μου, σε παρακαλώ. Είναι Τρίτη και 13. Άσε με να πάω σπίτι μου, της λέω. Τι Τρίτη και 13. Ο Χριστός κάθε μέρα είναι μαζί μου. Και Δευτέρα και Τρίτη και 13. Και Τετάρτη και 14. Και Πέμπτη και 15. Κάθε μέρα είναι μαζί μας ο Χριστός. Και με πήγε και έκλαιγε. Με είδε που εμπήκα στο αεροπλάνο του Σι Σέαρα εκεί πέρα. Εύχομαι ο Θεός να... Ο Θεός, μπράβο, τώρα μιλάς καλά. Ο Θεός θα είναι μαζί μου. Ευχαριστούμε τον Θεό, διότι δεν έπαθα τίποτα. Ήταν ο Θεός μαζί μας πραγματικά. Και είναι ο Θεός μαζί μας, αδελφοί αγαπητοί. Βλέπετε τι ωραία που έχουμε δέσει τη ζωή μας με τον Χριστό. Και εξαρτάται η ζωή μας από τον Χριστό. Δεν εξαρτάται ούτε από τα ζώδια, από τα αστέρια, ούτε από τον ήλιο, ούτε από τη σελήνη, ούτε τίποτα. Εξαρτάται μόνο από τον Ιησού Χριστό. Και έθεσε αυτούς ο Θεός εν το στερεώματι του ουρανού για να φέγγωση επί της γη, να εξυπηρετούν τον άνθρωπο, τα έβαλε ο Θεός. Δεν τα άλαβε να εξαρτώμεθα από αυτά και να εξουσιάζει επί της ημέρας και επί της νυχτός και να διαχωρίζει το φως από το σκότος, και είδε ο Θεός ότι είναι το καλό. Οι παλαιοί λατρεύανε τον ήλιο. Υπάρχει ο Βάλ. Ο Βάλ ήταν ο Θεός του ηλίου. Οι γυναίκες του Ισραήλ, αντί να λατρεύουν τον Κύριο, φτάσανε μια στιγμή να λατρεύουν τα άστρα. Τα άστρα. Τη δε σελήνη τη λέγανε η βασίλισσα των ουρανών. Και φτιάνανε λέει πέματα πάνω πει φραντζολάκια ας πούμε, και τα πηγαίνανε στη σελήνη. Σκεφτείτε μυαλό που είχαν οι Ισραηλίτες που είχαν ξεπέσει. Και μάλιστα επειδή πάθανε αυτά τα πράγματα, μετά ήρθε η οργή Θεού, καταστραφήκανε, αντί να μετανοήσουν βγήκανε κήρυκες και λέει είδατε για να μην προσφέρουμε περισσότερα στη βασίλισσα των ουρανών. Είδες τι πάθαμε όταν προσφέραμε πολλά στη βασίλισσα των ουρανών, μας προστάτερε. Και ποια εννοούσαν βασίλισσα των ουρανών? Τη σελήνη.
Ο αληθινός Θεός που τους έβγαλε μέσα από την Αίγυπτο, τους έκανε τόσα θαύματα, είδαν τόσα μεγαλεία, για αυτούς δεν ήταν τίποτα. Και ξεπέσαν να λατρεύουν τα άστρα, τη σελήνη και αυτά τα πράγματα, τα οποία πολλοί λαοί λάτρευσαν στην παλαιά εποχή. Δεν ξέρω αν υπάρχουν τώρα λαοί που λατρεύουν τον ήλιο, τη σελήνη και τα άστρα, αλλά υπάρχουν οι αστρολόγοι οι οποίοι θέλουν να μας κάνουν να λατρέψουμε τη σελήνη και τα άστρα και τους αστερισμούς. Εμείς δεν δεχόμαστε τέτοια πράγματα. Ξέρουμε σε ποιον πιστέψαμε. Πιστέψαμε σε εκείνον ο οποίος πέθανε για μας επάνω στο σταυρό του Γολγοθά και έδωκε τον εαυτόν του αντίλητο υπερπάντων ημών. Και μας εξαγόρασε από την αμαρτία και μας ελευθέρωσε από όλες τις αμαρτίες. Και από τις βλαστήμιες και τις πονηριές και από τα χαρτιά και από τα ναρκωτικά και από τα τσιγάρα και από όλα. Και φανερώθηκε η δύναμη του Κυρίου μέσα στη ζωή μας και τον ευχαριστούμε. Και έγινε σπέρα και έγινε πρωί η μέρα Τετάρτη. Για να δούμε την Πέμπτη τώρα τι έγινε. Και είπε ο Θεός, ας γεννήσωση τα ύδατα εν αυτονία νυχτά έμψυχα και πετεινά πετώμενα επάνωθεν της γης κατά το στερέωμα του ουρανού. Και επίησεν ο Θεός τα κύτητα μεγάλα και παν έμψυχων κινούμενων τα οποία εγέννησαν εν αυτονία τα ύδατα κατά το είδος αυτών και παν πετεινών πτερωτών κατά το είδος αυτού. Και είδεν ο Θεός ότι το καλόν. Και ευλόγησε αυτά ο Θεός λέγον, αυξάνεστε και πληθύνεστε και γεμίσατε τα ύδατα εν τες θαλάσσες και τα πετεινά ας πληθύνονται επί της γης. Και έγινε σπέρα και έγινε πρωί η μέρα Πέμπτη. Είπε ο Θεός, ας γεννήσωση τα ύδατα εν αυθονία. Τι, νυχτά έμψυχα. Νυχτά είναι αυτά που νύχονται, έχουν το ποδάρι τους τέτοιο που νύχονται, κολυμπάνε μέσα. Και πετεινά πετώμενα επάνωθεν της γης κατά το στερέωμα του ουρανού. Αδελφοί αγαπητοί, γίνανε στη θάλασσα, από τη θάλασσα, τα ψάρια και τα πουλιά. Αυτό το έλεγε η επιστήμη, το είχε ανακαλύψει, ότι τα ψάρια και τα πουλιά έχουν μια κοινή καταγωγή. Αλλά αυτό το λέει ο Κύριος, ότι από τη θάλασσα βγήκανε και τα ψάρια και τα πουλιά. Γι' αυτό έχουμε την τάση των πτηνών να πηγαίνουν στα νερά. Έχουμε βέβαια και τα θαλασσοπούλια, τα οποία είναι άφθονα, πάπιες, χήνες, γλάρια, όλα αυτά τα πράγματα τα οποία βλέπουμε, τα οποία έχουν τάση εκεί, αλλά έχουν κοινή καταγωγή αυτά τα ζώα, δηλαδή τα πτηνά, τα πουλιά δηλαδή, και τα ζώα της θαλάσσης. Υπάρχουν βέβαια ζώα της θαλάσσης τα οποία είναι θηλαστικά, όπως είναι η φάλαινα, όπως είναι η φώκια, όπως είναι το δελφίνι. Αυτά είναι θηλαστικά. Λένε λοιπόν οι επιστήμονες, τα έχουν μπερδέψει, τα έχουν χάσει και λένε αυτά ήταν ζώα που ήταν στην ξηρά και μπήκαν στη θάλασσα. Το δελφίνι παραδείγματος χάρη, η φάλαινα. Και απόδειξη είναι ότι έχει πίσω δυο πτερίγια, αυτά πρώτα ήταν πόδια. Αυτά όμως είναι πράγματα τα οποία είναι πολύ τραβηγμένα. Δεν μπορούμε να τα δεχτούμε εμείς με κανένα τρόπο. Ξέρουμε πολύ καλά ότι ο Θεός έκαμε τα κύτητα μεγάλα, λέει εδώ πέρα. Πάνε έμψυχον κινούμενο. Έμψυχον κινούμενο πρέπει να πει που κάθε τι που έχει ζωή. Αυτό εννοεί έμψυχον κινούμενο. Τα οποία γέννησαν εν αυθονία τα ύδατα κατά το είδος αυτών. Χιλιάδες είδη ψάρια, χιλιάδες είδη, το καθένα με τη μορφή του, με τον τρόπο του, με τη διατροφή του, με τις συνήθειές του, παράξενο πράγμα. Χρειάστηκε, ας πούμε, αυτό το πράγμα δεν μπορεί να γίνει μόνο του με κανένα τρόπο, χρειάστηκε ο Θεός ο ίδιος να επέμβει και να κάνει αυτά τα πράγματα και να κάνει παν κινούμενον μέσα στη θάλασσα κατά το είδος αυτών και παν πετεινών πτερωτών κατά το είδος αυτού. Και είδε ο Θεός ότι το καλό. Καλά πράγματα έκαμε ο Θεός. Ωραία, τα οποία πρέπει να θαυμάζουμε. Όταν στεκόμαστε στις λίμνες, στα ποτάμια, στη θάλασσα και βλέπουμε αυτά τα ψαροπούλια και βλέπουμε αυτά τα διάφορα, ας πούμε, ψάρια μέσα στο αυτό, ή όταν ταξιδεύει κανείς και βλέπει να έρχονται από κοντά τα δελφίνια και να πηδάνε, γιατί πάνε για να φάνε και αυτά κάτι που θα ρίξουν από το καράβι. Αυτά πρέπει να μας κάνουν να δοξάζουμε τον Θεό.
και να θυμόμαστε ο Θεό. Έλεγε ο Δαβίδ πάντοτε, πάντα εν σοφία επίησας Κύριε, έργα των χειρών σου είναι οι ουρανοί. Οι ουρανοί διηγούνται τη δόξα σου, όλα τα κτίσματα διηγούνται τη δόξα σου, και ό,τι βλέπουμε διηγείται τη δόξα του Θεού πραγματικά. Και ευλόγησε, λέει, αυτά ο Θεός λέγον, αυξάνεστε και πληθύνεστε και γεμίσατε τα ύδατα εν τες θαλάσσες και τα πετεινά ας πληθύνονται επί της γης. Και έτσι πληθυνθήκανε, γεμίσανε, αυξηθήκανε. Τώρα εδώ θέλω να σας πω κάτι το οποίο ενδιαφέρει. Οι άνθρωποι έχουν μανία κατά διώξεως σε ό,τι είναι ζωντανό. Ό,τι είναι ζωντανό θέλουν να το σκοτώνουν. Τα πουλιά θέλουν να τα σκοτώσουν. Μια φορά μου χαρίσανε ένα, πάρε μου ένα σιωπλοπόλης εκεί, λέει, πάρε ένα ντουφεκάκι, ένα αυτό το, όχι κανονικό ντουφέκι, εκείνα τα φλόμπερ που είναι. Και βέβαια το είχα εκεί πέρα και είχα έναν αδερφό ο οποίος μου έφτιανε τα μοσαϊκά κάτω, και όταν έβλεπε ένα πουλί άφηνε τη δουλειά και έπαιρνε το φλόμπερ να το σκοτώσει. Πραγματικά σκοτώνανε εκεί μέσα στην αυλή, σπουργίτια. Κανένα σπουργί δεν τολμούσε να πατήσει την αυλή μου. Μπαμ, μπαμ, κάτω. Οπότε λοιπόν στενοχωρήθηκα μια στιγμή, γιατί είδα ότι πια τα πουλιά δεν μπαίνανε στο σπίτι μου. Δεν ερχόντουσαν στην αυλή μου πουλιά. Και αυτά καταλαβαίνουν που υπάρχει κίνδυνο και που σκοτωθήκαν τα αδερφάκια τους και που σκοτώθηκε η μάνα τους. Καταλαβαίνουν και δεν ξαναπατάνε. Και πήγα, ευτυχώς μπήκε ένας κλέφτης και μου το πήρε το όπλο. Ήθελα να το δώσω, να το χαρίσω, αλλά μπήκε ο κλέφτης και το πήρε, του το χάρισα χωρίς να με ρωτήσει. Και από τότε απαλλάχθηκε το σπίτι μου από το κυνήγι των σπουργητιών και των πουλιών. Γι' αυτό και έρχονται τώρα, μαζεύονται εκεί πάνω, και τι ωραία είναι όταν βλέπουμε ότι νυχτώνει και μαζεύονται τα πουλιά επάνω στην καρυδιά. Τσίου, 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 όλα μαζί. Τι ωραίο πράγμα είναι. Λέω, Κύριε, πόσο ωραία πράγματα έκαμες. Ο άνθρωπος μισεί ορισμένα ζώα. Τα σπουργίτια. Πα, παλιοπούλια είναι αυτά. Ωραία τα κακόμενα. Ωραία. Και είναι νύχτα μέρα εκεί κοντά σου και είναι χειμώνα καλοκαίρι κοντά. Τι σου κάνουν. Μας τρώνε. Τι τρώνε τα καημένα. Ομορφιά είναι και τα σπουργίτια. Τις αλεπούδες βέβαια τις έχουν για πρώτους εχθρούς. Και έτσι καταφέραν οι άνθρωποι να εξαφανίσουν πολλά είδη ζώων από πάνω από τη γη με τα κυνήγια. Αναγκαστήκαν οι κυβερνήσεις να πάρουν τα μέτρα τους, διότι δεν αφήσαν ελέφαντα για ελέφαντα. Δεν αφήσαν τίγρη για τίγρη. Λύκο για λύκο. Τώρα απαγορεύεται. Απαγορεύεται να σκοτώσεις αλεπού, λύκο. Απαγορεύεται. Γιατί καταλάβανε όλοι ότι χρειάζεται ο λύκος. Μα να, τι χρειάζεται. Από τότε που οι λύκοι ελαττωθήκανε, έπεσε μεγάλη επιδημία επάνω στα αρνιά. Οι επιδημίες που ακούτε στα αρνιά που παθαίνουν, ας πούμε, διάφορα, είναι γιατί λείπουν οι λύκοι. Και εξηγούν οι επιστήμονες οι οποίοι μελετήσανε αυτά τα πράγματα, λείπουν οι λύκοι και γι' αυτό ήρθαν αρρώστιες στα αρνιά. Άρα και χρειαζόντουσαν οι λύκοι. Χρειάζονται οι αλεπούδες. Τώρα αν μας τρώνε καμιά κότα είναι διότι πεινάνε. Δεν είναι διότι μας έχουν στο μάτι και θέλουν να μας πάρουν τις κότες. Αλλά όλα αυτά που έφτιαξε ο Θεός είναι όλα ωραία και ο άνθρωπος τα χάλασε. Αντικατέστησε όλα τα ωραία τα οποία έχει ο Θεός. Τα δάση, τα χορτάρια, τα άκοψαν τα δάση. Φτιάξανε εκεί πέρα ωραίες πολυκατοικίες. Με μεγάλους ουρανοξύστες, οι οποίοι όμως είναι νεκροί, είναι παγωμένοι τελείως και δεν κάνουν τίποτα. Αυτά που έφτιαξε ο Θεός είναι καλό. Και είδε ο Θεός, λέει, ότι ήταν καλό. Καλό ότι έκανε τα κήτη, τα ψάρια, τα πουλιά. Χιλιάδες είδη σας λέω, και από τα πουλιά και από τα ψάρια, χιλιάδες είδη. Δεν μπορούμε να τα μετρήσουμε, ούτε να τα γνωρίσουμε, ούτε ξέρουμε τα πάντα. Εμείς ξέρουμε ορισμένα πουλιά και ορισμένα ψάρια. Και τα ευλόγησε και να αυξάνεστε και πληθύνεστε και αυτά πληθύνονται και ο άνθρωπος τρέφεται από αυτά. Και τα ψάρια και τα πουλιά επιτρέπεται να τα σκοτώνουμε για να τραφούμε, εφόσον ένας άνθρωπος είναι φτωχός και θέλει να σκοτώσει ένα πουλί, ένα, τα ψάρια
να ψαρέψει, αυτό επιτρέπεται από το Θεό και γι' αυτό τα έδωσε ο Θεός, να εξυπηρετούν τον άνθρωπο. Δεν τα έδωσε για τίποτα άλλο. Εδώ όμως σταματάμε, γιατί είναι πολύ σπουδαίο μετά